Είναι ένας τύπος που μπαίνει έντρομος σε ένα φαρμακείο. Τι θέλετε, του λέει ο φαρμακοποιός, θέλω να μου δώσεις ένα κουτάκι αρσενικό. Τι λες αυτό που μου λέει, δεν μπορώ να σου δώσω αρσενικό. Οπωσδήποτε, σε παρακαλώ, δώσε μου αρσενικό, δεν επίγομαι. Και του λέει, κυρία, δεν γίνεται να σας δώσω αρσενικό. Κυρία μου, καταλαβαίνεις, σου λέω, είναι πολύ μεγάλη ανάγκη. Δώσε μου, σε παρακαλώ, να φύγω. Μα κύριε, κάνει έτσι το τσατέ. Βγάζει μια φωτογραφία, βλέπει αυτή τη γυναίκα του με τον άντρα της, ξέρεις τι. Πες στον άνθρωπε μου ότι έχει συνταγή. Παρόλο που έχω γεννηθεί σε μια οικογένεια που ήταν μαστόροι, μπαμπάδες, όλα εργαλεία, τρέχανε μέσα, πιστεύω ότι από τα πολύ μικράτα μου, που λέω κι εγώ, αυτό που μου είχε αλλάξει όλη την αντίληψη γενικώς στα περιτέχνης, είναι κάποια βράδια καλοκαιριού που πηγαίναμε πόδια στην πόλη, μέσα στα σοκάκια και αυτά, με τη μάνα μου και τον πατέρα μου και τους έβλεπα συνέχεια χέρι-χέρι. Αυτό μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση και θεωρώ ότι είναι ένας λόγος που νομίζω πως όλη η ζωή, η καθημερινότητα, τα μικρά, τα μεγάλα, όλα τελικά είναι τέχνη. Νομίζω πως αυτό μου έχει δώσει αυτή τη χαρά και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Τέλεια Κυριακή. Ως γνωστό, τέλειο δεν υπάρχει πουθενά στη φύση. Οπότε θα σου πω κάτι που θα το ήθελα πολύ και στα όνειρα δεν κάνουμε και καθόλου εκτόσεις. Τέλεια Κυριακή θα είναι μια Κυριακή που θα μπορώ να ξυπνήσω όταν και άμα θέλω. Θα σηκωθώ από το κρεβάτι όταν και άμα θέλω. Θα πιω ένα ωραίο καφέ και ένα ωραίο πρωινό, γιατί αυτό το θέλω. Θα χαθώ κάπου ανάμεσα στο υπάρχω, δεν υπάρχω. Και για να το πάμε και στο πολύ ακραίο κομμάτι του, θα ανοίξω την πόρτα και θα είμαι και κάπου στον Ινδικό ωκεανό και θα με τυφλώνει αυτός ο ήλιος, ο απίστευτος και θα περάσω μία μέρα στο τίποτα. Που το μυαλό, η μόνη έννοια που θα έχει θα είναι το τίποτα, να αναπνέω. Μπορείς να μου δώσεις μία τέτοια Κυριακή? Μία, σε παρακαλώ. Επειδή δεν υπάρχει λοιπόν κάτι τέτοιο, άσε με να τον ονειρεύομαι. 1.000.000 ευρώ. Και τόσο που ακούμε για εκατομμύρια τώρα και έχουμε χαθεί στα εκατομμύρια. Να σας θυμίσω ότι είναι πολλά λεφτά 1.000.000 ευρώ. Και τα θέλω και χωρίς φόρους και τέτοια, έτσι καθαρά. Δικά μου 1.000.000 ευρώ. Λοιπόν, τι θα έκανα? Εκτός από τα δώρα, ξέρεις, στους γνωστούς κτλ. Και όλα αυτά που κάνεις για να κάνει καμιά απόσβεση, πώς και πώς στον παράδεισο, θα έκανα το αποδημητικό, εν μέρη. Θα έπαιρνα τα απολύτως απαραίτητα στη βαλιτσούλα μου, τον άντρα μου, το κοριτσάκι μου, και γεια σας, μην την είδατε, το γύρο του κόσμου μέχρι τελικής πτώσεως, θα δοκιμάσω όλα τα φαγητά, όλες τις μυρωδιές, όλα τα τραγούδια, τα πάντα όλα. Όλα θα τα έχω εγώ. Πούντα, 1.000.000 ευρώ, πούντα. Αυτό θα κάνω, θα φύγω. Και θα γυρνάω μόνο έτσι. Αν θέλω. Δεν νομίζω να θέλω και πολύ. Βασικά τάφο δεν θα ήθελα να έχω, γιατί δεν μου αρέσει πάρα πολύ αυτό ότι οι τελευταίες μνήμες και ο τελευταίος τόπος που είναι οι άνθρωποι σου να είναι τόσο άσχημο και θλιβερό. Θα ήθελα έτσι να σε θυμούνται πιο κάπως όμορφα. Αν λοιπόν καταφέρω και με κάψουν, να μην ακούσει κανένας, θα του δώσω και μια ευκαιρία να πάρει ένα ωραίο ταξιδάκι στο σπίτι του, θα τη διαλέξουν αυτοί. Και δεν θα ήθελα ούτε πλάκα, δεν θα ήθελα κάτι άσχημο να μείνει. Θα μπορούσαν να φτιάξουν μια πολύ ωραία. Είναι αστείο, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ στο σοκολατίνο. Θα μπορούσαν να φτιάξουν μια υπέροχη τούρτα σοκολατίνο. Και δεν ήθελα να γράφουν πάνω ότι τελικά ήταν μια πολύ όμορφη ζωή. Να τη φάνε, να τη ευχαριστηθούν και να ξέρουν ότι το εννοώ. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να ξέρουν ότι και αύριο ομιγέννητο είδε μια πολύ όμορφη ζωή, όπως και να έχει. Πολύ όμορφη ζωή. Αγαπημένο μότο. Εκτός από το μότο που μου υποδηγώ, τη μηχανή μου, λοιπόν, θέλω να υπενθυμίσω ότι αυτή η ζωή είναι η μόνη σίγουρη ευκαιρία
Να κάνουμε ό,τι ο καθένας νομίζει και ό,τι ο καθένας θέλει. Να γνωρίσει κάτι, να διαβάσει, να κάνει απαγωγή, ό,τι θέλει. Δεν ξέρω αν είναι μοναδική, είναι όμως η μόνη σίγουρη ευκαιρία. Σταματήστε πια να αλωνάστε και να διασκορπίζεστε σε ένα σωρό χαζά πράγματα. Η μόνη σίγουρη ευκαιρία. Εγώ ασχολούμαι με πάρα πολλά διαφορετικά υλικά και διαφορετικές τεχνικές. Μ' αρέσει πολύ να παντρεύω πράγματα τα οποία θεωρούνται ατέριαστα, τα οποία θεωρούνται άσχετα. Είναι σαν ένα στοιχηματάκι που βάζεις, να μπορέσει όλο αυτό να γίνει σαν μια ενότητα, να βγάλει κάτι. Έχω πάρει μέρος σε πολλές ομαδικές εκθέσεις, και στην Αθήνα και στην Πάτρα. Έχω κάνει 2 ατομικές στην Εστία Παιδείας Επιστημών, που ήταν μια πάρα πολύ ωραία εκθέση, γιατί ήταν άνθρωποι που φαντάζομαι θα δουν κάτι άλλο. Καθηγητές και επιστήμονες θεωρούν την επιστήμη ως το μόνο μεσοτέχνης. Ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Και μία στην Αθήνα σε μια ιδιωτική συλλογή ενός γκαλερίστα. Αυτή ήταν η σειρά μου με τίτλο «Αμφιθυμίες επιθυμίες». Ένα κομματάκι λίγο εδώ, δεν ξέρω αν είναι καλά. Τώρα αυτό που ετοιμάζω είναι μια σειρά η οποία θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντική, γιατί αφορά τα μικρά παιδιά, τα αρκετά μικρά παιδιά και την κρίση, όχι όπως βιώνουν τα ίδια, δεν είναι αυτό το θέμα μου, είναι το πώς εμείς οι ενήλικες δεν καταλαβαίνουμε πώς επηρεάζονται και πώς το βιώνουν. Θεωρώ ότι κάποιος πρέπει να μας ξυπνήσει, κάποιος να μας ταρακουνήσει κάποια στιγμή. Ευελπιστώ να το κάνω, δουλεύω πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι κάτι το οποίο θα αφορά και κεραμικά και γλυπτά και μεγάλες κατασκευές και βίντεο και κάποιες συνεντεύξεις από ψυχολόγους. Θα το δω ακόμα, το στείνω. Είναι κάτι που δουλεύω πάρα πολύ γι' αυτό. Και κατά τα άλλα είναι ότι κάνω την καθημερινότητά μου τέχνη, οπότε είμαι συνεχώς απασχολημένη. Και όλα καλά.